Καλησπέρα και πάλι. Σήμερα θα σας δείξω πώς να βρίσκετε σχηματικά διαγράμματα από λάπτοπ κυρίως, έτσι. Γιατί με ρωτάτε πολύ στα σχόλια, μου λέτε πού βρίσκεις αυτό το σχηματικό, πού βρίσκεις το άλλο σχηματικό. Λοιπόν, σήμερα θα εστιάσουμε καταρχήν στα δωρεάν, έτσι, γιατί πληρωμένα έχει πάρα πολλά. Εγώ συγκεκριμένα τα παίρνω από τον Dr. Bios που είναι με συνδρομή. Αλλά εντάξει, υπάρχει φόρτος, οπότε καταλαβαίνετε, αξίζει, ας πούμε, δεν είναι... Εντάξει, όχι ότι έχει κανένα σοβαρό κόστος, αλλά τέλος πάντων μπορεί να θέλετε να πάρετε ένα, δύο, τρία φερρυπίν για να παίζετε. Δεν χρειάζεται να έχετε οπωσδήποτε συνδρομή. Έχει και τα άλλα, τα site, Divina Fix, κάτι schematics, τέλος πάντων, .com, διάφορα τέτοια. Αυτά είναι όλα με συνδρομή. Θα κοιτάξουμε σήμερα για δωρεάν. Για δωρεάν κυρίως, όπως επίσης και πολλές φορές δεν βρίσκω κάτι στο Dr. Bios και πηγαίνω να το βρω μετά δωρεάν μέσω Google. Εννοείται ότι η πιο κλασική περίπτωση είναι να ψάξετε το μοντέλο της μητρικής, έτσι, πάντα αυτό το τονίζω γιατί είναι με το μοντέλο του λάπτοπ δεν θα βρίσκεται εύκολα το σχηματικό, μπορεί να είναι κάτι διαφορετικό. Πρέπει να δεις μέσα στην πλακέτα ποιο είναι το part number της πλακέτας και να γράψεις αυτό. Έτσι, όπως δηλαδή, παράδειγμα, σε αυτή την Dell, ας πούμε, πλακέτα, έχει το μοντέλο πάνω, λέει LA Pavla 9104P. Έτσι, οπότε παίρνουμε αυτό το μοντέλο, βάσει αυτού να ψάξουμε το σχηματικό. Οπότε λοιπόν στο Google μπορούμε να γράψουμε αυτό το μοντέλο κενό schematics, έτσι, και ό,τι βρούμε, αλλά θα σας βγάλει πάρα πολλά πληρωμένα, έτσι, οπότε εκεί λίγο χάνεστε. Οπότε τώρα πάμε να δούμε λίγο πιο συγκεκριμένα αυτά τρία που χρησιμοποιώ εγώ κυρίως όταν είναι να ψάξω τέτοια. Είναι το ένα στο alisailor.com, το οποίο, στα οποία είναι πάλι δωρεάν, τα κατεβάζεις, δεν έχει πάρα πολλά, έτσι, αλλά μπορεί να βρεις κάποια έτσι ξεκάρφωτα εκεί που δεν το περίμενες. Οπότε εδώ ψάχνουμε φερρυπίν LA, είπαμε 9104P. Λοιπόν, να, εδώ ας πούμε στα βγάζει, έτσι, το πρώτο εδώ, Prevision 1 κιόλας, schematic, είναι ξεκάθαρο. Κλασικό από ό,τι φαίνεται σχηματικό, σίγουρα λοιπόν υπάρχει. Και πάμε εδώ στο click here to download. Έτσι. Τόσο απλά, δεν είναι κάτι ιδιαίτερο. Εδώ θα βρείτε και board view, έτσι όπως και εδώ, να, τώρα τα πετάει δεξιά. Το board view είναι, ξέρετε, που βλέπεις όλη την πλακέτα. Γενικά αυτά τα έχω επισημάνει σε βίντεο, αλλά απλά, ξέρετε, μπορεί να μην το έχετε δει, οπότε τώρα να τα βάλουμε λίγο στοχευμένα σε ένα βίντεο για αυτούς που ενδιαφέρονται. Λοιπόν, τα schematics είναι πάντα PDF, αρχείο. Μπορείτε να ψάξετε μέσα δηλαδή με κείμενο, έτσι, για να βρίσκετε το κάθε εξάρτημα ηλεκτρονικό που κοιτάτε στην πλακέτα. Και το board view σου δείχνει ακριβώς που βρίσκεται, δηλαδή το εξάρτημα τάδε σου λέει ότι βρίσκεται εκεί, άμα για να μην ψάχνεις όλη την πλακέτα. Λοιπόν, οπότε το ένα είναι αυτό το alisailor, το άλλο είναι το Badcaps, το οποίο Badcaps όμως έχετε δύο μεθόδους. Ή θα πάτε χύμα μέσα στο forum, το Badcaps, έτσι, είναι forum. Θα πρέπει να κάνετε εγγραφή εδώ αναγκαστικά, δωρεάν είναι η εγγραφή, δεν είναι κάτι. Και πατάς εδώ μάλλον εδώ πέρα πάνω. LA πάλι είπαμε 9104P schematics. Schematics. Έτσι. Και θα δείτε σε διάφορα thread που έχουν ανοίξει οι χρήστες ότι σου λέει, ας πούμε, ψάχνω για σχηματικό, φερρυπίν. Ψάχνω για σχηματικό. Λοιπόν, αυτός φερρυπίν εδώ που λέει I use τάδε schematics. Μπορεί να το έχει μέσα το link. Πας μέσα, κοιτάς εδώ αν έχει κάποιο attachment. Να το. Όχι, attach files. Δεν ξέρω αν είναι αυτό το... Όχι, εδώ σου έχει ένα κομμάτι του σχηματικού, να το θέλουμε. Κάποιος εν ολίγης μπορεί να πάει να το μοιραστεί, έτσι, να πει δηλαδή ότι attached, find the schematics. Για να δούμε εδώ. Πάλι εδώ νομίζω είναι μόνο η εικόνα, όχι, δεν μας κάνει. Πού ήμασταν, εδώ. Λοιπόν, να, ας πούμε εδώ, πρέπει να δείτε εδώ attached files, έτσι, να είναι ολόκληρο file. Εδώ έχει το board view, φερρυπίν ένας. Του λέει, ας πούμε εδώ, ή μπορείς να το ζητήσεις κιόλας, έχει και schematics, να, εδώ είμαστε, στο schematic requests only.
Έτσι, να πάει κάποιος χριστιανός δηλαδή να σου στείλει το schematic, αν έχει την όρεξη και τον χρόνο. Εδώ πέρα αυτά είναι σκέτες φωτογραφίες. Εσείς ψάχνετε στην ουσία να πάρετε όλο το αρχείο. Αντίστοιχα, άμα ψάξετε τώρα και στις επόμενες σελίδες, έχει ας πούμε δεύτερη σελίδα εδώ, μπορεί κάποιος να βρεθεί να το δώσει ή να αφήσετε εσείς ένα μήνυμα. Τέλος πάντων, είναι και αυτό μια πηγή πάντως, αν έχετε φτάσει στο αμήν. Ένας άλλος τρόπος για να το ψάξετε στο Badcaps είναι αυτός. Βάζετε πάνω εδώ το wildcard αυτό, δηλαδή site, άνω κάτω τελεία και του λες ότι ψάξε μόνο στο badcaps.net, έτσι, και βάζεις μετά το μοντέλο, Φερρυπίν. Τώρα εντάξει, αυτό είναι άλλο τυχαίο μοντέλο. Λοιπόν, οπότε μπορείς να πας μέσω του Google στην ουσία να σκάσεις πάνω στο Badcaps, γιατί καμιά φορά, ξέρετε, τα search των forum μπορεί να μην είναι το ίδιο έξυπνα, να το πω έτσι, όπως είναι της Google, οπότε το κάνεις μέσω της Google. Δηλαδή τώρα εδώ σου εμφανίζει μόνο τα αποτελέσματα από τις σελίδες του Badcaps. Πολύ στοχευμένα. Έτσι, αυτό το wildcard είναι της Google και ισχύει για οτιδήποτε θέλετε να ψάξετε. Λοιπόν, τώρα, μια άλλη πηγή η οποία πιστεύω είναι και η πιο σημαντική κιόλας, και την άφησα για τελευταία, είναι αυτή εδώ. Ένα δωρεάν κανάλι της Telegram. Έτσι, το Telegram είναι, ξέρετε, σαν το WhatsApp ας πούμε. Λοιπόν, έτσι λέγεται, Schematics Laptop, Schematics Board View Laptop, τέλος πάντων. Θα τα έχω όλα αυτά κάτω στο description, θα τα γράφω όλα. Εδώ τι κάνεις τώρα, πας, ψάχνεις εδώ πάλι άμα θες τη μητρική σου, για πάμε να δούμε. LA9104P. Λοιπόν, να, εδώ Φερρυπίν το έβγαλε, το βλέπετε. Αυτό εδώ είναι το PDF, έχει βγάλει και board view, BDV που λέει είναι το board view. Λοιπόν, αν το πατήσουμε εδώ, σου λέει ότι πρέπει να μπεις στο κανάλι. Δεν νομίζω να μας αφήσει από εδώ να το κατεβάσουμε. Ναι, δεν μας αφήνει. Πρέπει να πάμε στο κανάλι. Λοιπόν, το κάνεις στο View in Channel, αν πατήσεις, πάει και σου βγαίνει το Telegram που θα έχετε εγκαταστήσει στο desktop, έτσι, αναγκαστικά. Εδώ. Έτσι, στο κανάλι λοιπόν αυτό πάει και πετάγεται κατευθείαν το post, ας πούμε, που έχει κάνει ο άλλος με το αρχείο. Και είναι αυτό εδώ, αν το πατήσεις, το κατεβάζει, να, κατέβηκε. Έχει κατέβει τώρα στον υπολογιστή, δεν το βλέπετε αυτό. Λοιπόν, κατεβαίνει κανονικά. Έχει πάρα πολύ πράγμα σε αυτό το τέτοιο. Είναι έτσι ένα free κανάλι. Θα κάνετε join στο channel αν θέλετε. Μπορείτε να τα βάλετε και τα κατεβάζεις και χωρίς να κάνεις join. Έτσι. Και αυτό είναι μια πολύ καλή πηγή. Για δωρεάν λοιπόν κυρίως έτσι. Αλλιώς ψάχνοντας με το όπως σας είπα, δηλαδή στο Google, τάδε μοντέλο μητρικής, κενό schematics, κενό board view, Φερρυπίν. Η αλήθεια είναι ότι δεν έχω ψάξει κάτι παραπάνω. Δηλαδή, εγώ πάντα κατέβαζα από το Dr. Bios και όταν δεν το έβρισκα, πήγαινα ψάχνοντας σε αυτά τα τρία και πάντα έβρισκα αν θα υπήρχε. Έτσι. Μετά, άμα δεις ότι κάποιο το γκουγκλάρεις και δεν εμφανίζει γενικά πουθενά πληροφορίες, πάει να πει ότι δεν έχει διαρρεύσει το σχηματικό. Αυτό είναι σημαντικό, το έχω πει εξ αρχής. Τα σχηματικά δεν είναι όλα. Δεν υπάρχουν όλα, έτσι. Τα σχηματικά τα έχουν μόνο οι κατασκευαστές και δεν τα διαρρέουν. Για να διαρρεύσει κάποιο, πάει να πει ότι το έχει διαρρεύσει κάποιος από μέσα. Αλλιώς δεν τα δίνουν στον κόσμο απλόχερα όπως ήταν πριν 30-40 χρόνια, που στο είχε μέσα στη συσκευή σε φακελάκι. Αν έχει διαρρεύσει, σου λέει κιόλας confidential only, το γράφει δηλαδή. Αν διαρρεύσει, αρχίζει μετά και διαρρέει. Αλλά υπάρχουν πάρα πολλά που δεν διαρρέουν ποτέ. Δηλαδή, έχω πλακέτες από αυτές τις Spare εδώ που έχω, οι οποίες, τι να σου πω, εγώ τις κοιτάω κάθε χρόνο, ας πούμε, ψάχνω λίγο, τα έχω σε μια λίστα. Μπορεί να μιλάμε τώρα για πλακέτα 15 ετίας και να μην υπάρχει καν σημαντικό, έτσι. Οπότε, πάει να πει ότι δεν πρόκειται να ανέβει. Αυτά που σας είπα κυρίως είναι για πλακέτες laptop, έτσι. Εξαρτάται τώρα βέβαια την περίπτωση. Δηλαδή, στα Asus laptop δεν βρίσκεις γενικά. Βρίσκεις board view, αλλά δεν βρίσκεις σχηματικό. Είναι πολύ δύσκολο να βρεις. Γενικά δεν έχουν πολύ διαρρεύσει. Καλά PlayStation και αυτά τα ξεχνάμε, δεν υπάρχουν πουθενά. Αυτά είναι κλειστό βιβλίο. Έτσι. Της Apple, ας πούμε, είναι κλασική περίπτωση να βρίσκεις σχηματικά. Δεν ξέρω τι γίνεται και έχουν διαρρεύσει όλα. Πάντως, δηλαδή πολύ δύσκολο να μην βρει σχηματικό της Apple. Να έχετε στο νου σας ότι έχω παρατηρήσει, έτσι, χωρίς να είναι κανόνας αυτό, ότι συνήθως στην τριετία που κυκλοφορεί και μετά
θα δείτε το σχηματικό γενικά ακόμα και σε μεγάλες βάσεις δεδομένων. Δύσκολο να έχει διαρρεύσει έτσι πριν την τριετία. Ναι. Αν μας άρεσε το βίντεο, κάντε like, subscribe και θα τα ξαναπούμε στο επόμενο βίντεο σε κάποια επισκευή. Σας χαιρετώ για την ώρα.